Το Αθλητικό Σωματείο ΑΜΕΑ ΕΤΗ Θεσσαλονίκης διοργανώνει σήμερα και αύριο ένα διήμερο αθλητικών δράσεων στο πλαίσιο του ευρωπαϊκού έργου Erasmus Plus Be Active Together. Ο Στέλιος Νικητόπουλος θα μας ενημερώσει. Στέλιο. Είναι δράσεις συμπερίληψης για όλους. Αθλητές με και χωρίς αναπηρίες αθλούνται μαζί. Πριν από λίγη ώρα πραγματοποιήθηκε εδώ στη Νέα Παραλία, παρουσία του Υφυπουργού Ανάπτυξης Σταύρου Καλαφάτη, το Run Challenge, συμπεριληπτικό τρέξιμο, μια ευρωπαϊκή δράση που γίνεται σε 7 χώρες. Το πρωί έγινε στη Μίκρα τουρνουά μπάσκετ, ενώ αύριο στις 9 το πρωί ως τις 12 θα γίνει στο Καφτατζόγλιο η πρώτη συμπεριληπτική δράση στίβου ΑΕΤΗ Θεσσαλονίκης. Στις εκδηλώσεις συμμετέχουν 20 αθλητές με νοητικές αναπηρίες από τη Βουλγαρία μαζί με περίπου 20 προπονητές και συνοδούς. Τις δράσεις πλαισιώνουν ειδικά σχολεία της Θεσσαλονίκης. Ψυχή της διοργάνωσης είναι το Αθλητικό Σωματείο ΑΜΕΑ ΑΕΤΗ Θεσσαλονίκης. Συνδιοργανωτές είναι ο Δήμος Θεσσαλονίκης, τα Εθνικά Αθλητικά Κέντρα Θεσσαλονίκης και το Καφτατζόγλιο Εθνικό Στάδιο. Η διοργάνωση τελεί υπό την αιγίδα της Εθνικής Αθλητικής Ομοσπονδίας ΑΜΕΑ, ενώ οι δράσεις είναι ανοιχτές στο κοινό και δωρεάν. Ωραίες σκηνές εκτελήχθηκαν με εκπαιδευτικούς, μαθητές, οικογένειες, φίλους του αθλητισμού να στηρίζουν τους αθλητές. Έτσι ακριβώς. Και εμείς βλέπουμε αυτές τις εικόνες που μόλις μας περιέγραψε, Στέλιο Νικητόπουλε, στις οθόνες μας. Να σε ευχαριστήσω πολύ.